ετοιμάσω μια πάρα πολύ νόστιμη κοτόπιτα. Θα βάλουμε το κοτοπουλάκι μας μέσα σε μια κατσαρόλα, προσθέσουμε νεράκι, κάρι, μπαχάρι, αλάτι και κίμινο. Θα προσθέσω και το λαδάκι μου και θα το αφήσω να βράσει κανένα μισάωρο. Τώρα αυτό το ζωμό θα σουρώσω 300 γραμμάρια και υπόλοιπο θα το κρατήσω να κάνω μια ωραία σουπίτσα. Θα ρίξω τώρα το ζωμό, τα 307 γραμμάρια σε μια κατσαρολίτσα, 40 γραμμάρια αλεύρι και λίγο αλάτι, περάκι. Τώρα θα το ανακατέψουμε. Βλέπετε έτοιμο. Έφυξε έτσι όπως το θέλουμε. Τώρα αποσύρω από τη φωτιά. Προσθέτουμε μέσα και 2 αυγά. Τώρα προσθέτουμε το κρεατάκι μας, ανακατεύουμε, αυτή είναι η γέμιση. Ανοίγουμε τώρα τα φύλλα μας, λάδι, λοιπόν στην αρχή θα το βάλω έτσι διπλό, αλλά θα ρίξω ενδιάμεσα λίγο λαδάκι. Λοιπόν, ρίχνουμε τώρα τη γέμιση. Συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα φύλλα. Πάμε να χαράξουμε λίγο την πίτα μας σε κομματάκια. Λίγο νεράκι και πάμε έτοιμοι για φούρνο. Πάμε να κόψουμε τώρα ένα ωραίο κομμάτι. Ακούστε. Δεν θα μιλάω για λίγο, να ακούτε. Παναγία μου, αυτά είναι.
κάνετε αυτή την πίτα, πραγματικά σας λέω θα τη λατρέψετε. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Ακούστε. Τώρα θα κάνω αυτό που είμαι σίγουρος ότι θα κάνετε όλοι σας με το χέρι. Παιδιά, δεν υπάρχει